Βάλει στο βίντεο και θέλει να ακούσει. Να ακουστεί. Κάμω. Πόρε Συρία. Ο Στράτος έχει μαλακή. Αυτός και τώρα. Λίγο ώρες εδώ οι φίρμες. Αυτά πίσω. Λίγο πάνω εγώ τη φίρμα. Τι, βίντεο. Γιο. Αυτό μας είναι YouTube τώρα. άμα είναι για YouTube να έστω του πόρν ρε μαλάκα. Να το βλέπουν ένα καβλούν. Λίγο εδώ το κολαράκι. Λίγο Στράτος το κολαράκι. Ασία βγάλε ρε. Έβγαλα 2-3. Λίγο Ιούδας. Ο Ισκαριώτης ο Γιωμέν. Απλά μην πετύχει το τέτοιο. Να ρίξουμε πετρέλαιο εκεί πάνω, Γιάννη. Και να σπάξουμε μετά. Γρηγοράκης. Enduro forever. Απ' την άλλη. Τάσο και με τα δίκα και τώρα ρε. Πού άρα το μπούς 4x4 έβαλα. Πάμε το πιο κατακύχει αυτό τώρα. Άντε Ιούδα. Όχι έτσι ρε μαλάκα. Μαλάκι μη κάθεστε. Εγώ δεν θα το σωματίσω. Ένα λεπτό είναι. Ούτε ο μπούστη. Πάει κάτι πάνω. Το πρώτο λάστιχο. Το πέτυχες ρε. Καλά είναι, καλά είναι. Πώς είναι πετύχει το είχε πέσει ρε. Πράγματι πώς είναι το πετύχει την πόρση. Εκεί είναι με πόδι, Γιάννη. Μιλάμε από εδώ πέρα να μας. Βάλτε τα πιο άκρη ρε. Τι με κοιτάζω μαλάκα. Εγώ δεν κλάν. Κατά ξενιά ρε. Ποια είναι ρε τώρα. Τι κάνεις το Γρηγόρη στο...